Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο, να θυμάστε να πατάτε like. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθείτε και μου δίνετε πολύ μεγάλη χαρά που όταν μου γράφετε από ποια χώρα με παρακολουθείτε και φυσικά εννοείται και από όλες τις πόλεις της Ελλάδας μας και την υπέροχη μας Κύπρο φυσικά. Αγαπημένες και αγαπημένοι, θέλω να θυμάστε ότι εμείς ονομαζόμαστε ψυχαγωγικά κανάλια. Αυτό λοιπόν σημαίνει ότι εδώ περνάμε όμορφα. Λέμε κανένα αστείο, λέμε πιο σοβαρά, ανταλλάσσουμε απόψεις στα σχόλια, κάτι πάρα πολύ όμορφο και φυσικά επειδή είμαστε μέσα στις ενέργειες, μέσα από κάθε άνοιγμα που μπορεί να επιλέξετε, κρατάτε ό,τι σας ταιριάζει. Ό,τι νιώθετε ενεργειακά ότι είναι δικό σας. Δεν μπορεί από ένα γενικό άνοιγμα να ταυτίζεστε απόλυτα και να περιμένετε ότι θα έχει και την κατάληξη που πιθανά θα δούμε εδώ. Οπότε αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή, η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να δούμε το θέμα μας. Έκπληξη. Ευχάριστη. Πάντα να ξέρετε ότι εμένα είναι αρχή μου αυτό, έτσι. Λοιπόν, εύχομαι και ελπίζω για όλες και για όλους σας. Έκπληξη λοιπόν, κάποιος θέλει να σε ξαναδεί. Ποιος είναι αυτός? Και να σας πω κάτι. Επειδή καταλαβαίνω ότι μπορεί να μην ενδιαφέρεστε όλοι για τα ερωτικά. Μπορεί να αναφερόμαστε σε κάποιο φίλο, σε κάποια φίλη, σε κάποιο συγγενικό πρόσωπο που μπορεί να έχετε λίγο κάπως απομακρυνθεί. Εντάξει. Λοιπόν, γενικό θέμα είναι, γενικό άνοιγμα, άχρονο, πάντα, εγώ δεν το λέω συνέχεια, αλλά εννοείται αυτό, είναι άχρονο. Τα ταρό είναι άχρονα, ξεκινούν από την ώρα που τα παρακολουθείτε. Λοιπόν, πάμε να επιλέξετε ποιος είναι αυτός ο κάποιος που θέλει να σε ξαναδεί. Αμέθιστος, πράσινος φθορίτης, μαύρη τουρμαλίνη. Και πάμε να δούμε τι θα δούμε. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, εσείς έχετε και μήνυμα αμέσως, έτσι, οι κάρτες σας είναι πολύ ζωηρές και πετάγονται. Εδώ λοιπόν έχουμε ένα δίλημμα. Υπάρχει ένας προβληματισμός, μπορεί να είναι αναφορικά με κάποιο πρόσωπο που έχετε βάλει στο μυαλό σας και δεν ξέρετε και μπορεί γι' αυτό το λόγο να παρακολουθείτε και το βίντεο. Μπορεί να σας έχουν προτείνει μια εργασία καινούρια και να είστε σε δίλημμα να πάτε ή να μην πάτε, γιατί μπορεί να μην έχετε αρκετά στοιχεία για την εξέλιξη. Δυστυχώς, αγαπημένες και αγαπημένοι, στην εποχή μας μάλλον, δεν υπάρχει τίποτε πιο σίγουρο από το ότι τίποτα δεν είναι σίγουρο. Οπότε, ακούστε λίγο το ένστικτό σας και αν σας λέει πήγαινε, κάντε το βήμα, να το κάνετε. Παιδιά, εντάξει, δεν υπάρχει αυτό. Αν είναι δυνατόν, η κάρτα που πετάχτηκε είναι και η κάρτα βάση σας. Οκ, εντάξει. Το δίλημμα καλά κρατεί λοιπόν, έτσι. Καλά κρατεί. Για πάμε να εξετάσουμε τώρα το υπόλοιπο κομμάτι. Για να δούμε για την άλλη πλευρά. Οκ, ξεκινάμε με μια υπέροχη κάρτα. Η υπέροχη κάρτα.
πώς να την πιάσω να φαίνεται έτσι ότι είναι το αστέρι. Λοιπόν, τι γράφει κάτω, αυτό εννοώ, πώς να την πιάσω. Λοιπόν, το αστέρι. Θεωρώ ξεκάθαρα εδώ, έτσι, ότι κάποιος θέλει να σε ξαναδεί. Πολύ ξεκάθαρα όμως. Τουλάχιστον για όσους από εσάς ισχύει αυτό. Γιατί όπως το είπα στην εισαγωγή μου, που δεν ξέρω πόσοι την ακούτε και πόσες, ότι εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Μπορεί να ισχύει μόνο για έναν από εσάς, να ισχύουν αυτά που λέω για έναν, για μία από εσάς. Εσείς το ξέρετε μέσα σας. Εν πάση περιπτώσει, εδώ ξεκινάμε με μία υπέροχη κάρτα, που είναι το αστέρι και δηλώνει ότι ναι, κάποιος θέλει να σε ξαναδεί. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του υδροχόου. Πέρα όμως από τα ζώδια, έχουμε μία από τις πιο ευίωνες, θετικές, θεραπευτικές κάρτες στην ταρό. Ο άνθρωπος αυτός δεν έχει χάσει ούτε την ελπίδα, ούτε την πίστη του ότι θα σας ξαναδεί και ό,τι άλλο προκύψει από το άνοιγμα. Είστε και οι δύο σε διλήμματα πάντως και σε πολύ έντονους προβληματισμούς. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο, έτσι. Διάρρη από τη μία, διάρρη και από την άλλη. Πολλαπλές σκέψεις, σκέφτεται, ασταμάτητα σκέφτεται. Το θέμα είναι να δούμε αν θα κάνει πράξεις. Δεν έχετε αυτή τη στιγμή καμία επικοινωνία και καμία επαφή. Υπάρχουν προφανώς, έτσι, ανάμεσά σας, υπάρχουν κάποια εμπόδια. Εσείς τα ξέρετε πολύ καλύτερα από εμένα. Το θέμα είναι ότι υπάρχει μια απομάκρυνση, γιατί ο άνθρωπος αυτός θέλει να σκεφτεί και να πάρει κάποιες σημαντικές αποφάσεις για τη ζωή του. Δεν μας απαντάει η κάρτα από μόνη της αν θα είναι θετική, δηλαδή να έρθει να σας συναντήσει ή να είστε και πάλι μαζί, ή αν όχι. Δεν μας το απαντά. Αυτό που θέλω να σας πω σίγουρα είναι ότι μην κάνετε εσείς απολύτως καμία κίνηση, γιατί όταν εμφανίζεται η συγκεκριμένη κάρτα δεν πρέπει να κάνετε τίποτα απολύτως, γιατί μπορεί να έχετε αρνητικό αποτέλεσμα και αυτό θα προκαλέσει εκνευρισμό. Λοιπόν, τώρα, είναι μία από τις ελάχιστες κάρτες στην ταρό που δίνουν χρόνους, όχι ακριβώς χρόνους να σας πω δηλαδή αύριο το πρωί σε μία εβδομάδα, αλλά αναφέρεται σε εποχή και η εποχή είναι το φθινόπωρο. Κοντός ψαλμός αλληλούια, όχι βέβαια ότι στην Ελλάδα μόλις μπει ο Σεπτέμβρης θα αλλάξει ο καιρός, δεν το πιστεύω καθόλου, αλλά εν πάση περιπτώσει μας δίνει αυτό το πλαίσιο η κάρτα. Παιδιά, συνέχεια η ανάγκη για ισορροπίες. Τι είναι αυτό άραγε που έχει συμβεί ανάμεσά σας ή μάλλον τι είναι αυτό που υπάρχει ανάμεσά σας και προκαλεί μια τόσο πολύ μεγάλη αναστάτωση και που δεν είστε μαζί. Και είπα να ανοίξω άλλη μια κάρτα εδώ. Είναι ο μάγος. Ο μάγος δεν είναι ιδιαίτερα, έως καθόλου να πω, θετική κάρτα όταν κάνουμε ένα αισθηματικό άνοιγμα. Το θέμα είναι ότι μπορεί να δηλώνει, γιατί δεν έχω διαφορετικά στοιχεία, έτσι, μπορεί να δηλώνει ότι τελικά αυτός ο άνθρωπος δυσκολεύεται πάρα πολύ να διαχειριστεί τις όποιες δυσκολίες υπάρχουν ανάμεσά σας. Δεν το αφήνουμε όμως έτσι, συνεχίζουμε. Παιδιά, καταπληκτικές κάρτες από την κυρία Λένορμαν. Πιστεύω ότι θα τη βρει τη λύση, παιδιά, ο άνθρωπος αυτός. Θα βρει τη λύση, θα βρει την άκρη και θα μπορέσει να έρθει και πάλι κοντά σας. Έχει την τάση να θέλει να σας προστατέψει. Και επίσης θέλει οπωσδήποτε αυτή τη φορά να υπάρξει ανάμεσά σας κάτι τόσο σταθερό, τόσο γερό,
τόσο θεμελιωμένο που να μην μπορεί να το διαταράξει κανένας και τίποτα. Ούτε σεισμός, ούτε λοιμός, ούτε καταποντισμός. Τίποτα. Απολύτως τίποτα. Για να δούμε. Και θα το πετύχει, παιδιά. Θα το πετύχει. Έχουμε εδώ έναν υπέροχο άσο, άσος πεντάκτηνο, που βέβαια είναι το καινούριο ξεκίνημα, γιατί κοιτάξτε πώς είναι μακριά σας. Κοιτάξτε πώς είναι. Υποφέρει, δεν έχει αποδεχτεί το ότι δεν είστε μαζί, έτσι πάρα πολύ βασανίζεται, αλλά όντως υπάρχουν εμπόδια. Όντως, δηλαδή το έχω δει στις κάρτες πολύ καθαρά. Τώρα, κοιτάξτε, δεν μπορείτε να περιμένετε, ας πούμε, ότι η επιστροφή αυτού του ανθρώπου θα γίνει αύριο το πρωί. Γιατί έχουμε, όπως σας είπα, άσο πεντάκτηνο, και ο άσος πεντάκτηνο, οτιδήποτε μάλλον ξεκινά κάτω από την επίδραση του άσου πεντάκτηνο, έχει πολύ αργές εξελίξεις. Μα ούτως ή άλλως, και πεντάκτηνο να μην ήταν, επειδή είναι άσος και είναι πολύ χαμηλά αριθμητικά, προφανώς έτσι θέλει πολύ χρόνο. Ίσως τελικά εδώ ο κρεμασμένος να μας τοποθετεί πολύ καλά χρονικά στο φθινόπωρο. Επίσης θέλω να σας πω ότι από τη στιγμή που θα γίνει η επαναπροσέγγιση και η συνάντησή σας, εδώ, κοιτάξτε τώρα, ανοίξαμε την καλύτερη, μία από τις δύο καλύτερες μάλλον κάρτες της Μεγάλης Αρκάνας των Ταρό, που είναι πραγματοποίηση στόχου, πραγματοποίηση ονείρου, καρμική ολοκλήρωση, έτσι. Ό,τι ήταν να γίνει έχει γίνει και φτάνει, έτσι, ο στόχος επιτυγχάνεται, οποιοσδήποτε μάλλον στόχος κι αν είναι αυτός. Εδώ είναι πολύ συγκεκριμένος, αναφέρεται στην επιστροφή ενός ανθρώπου στη ζωή σας, ο οποίος, έτσι, θέλει να σας ξαναδεί οπωσδήποτε, και αυτό ήταν έκδηλο από την πρώτη στιγμή που ξεκινήσαμε το άνοιγμα, γιατί δηλώθηκε με μεγάλη αρκάνα. Ναι, προβληματισμός, ναι, πολλές σκέψεις, ναι, απομάκρυνση, αναζήτηση ισορροπιών, αλλά μέσα τελικά θεωρώ ότι παίρνουμε μία απάντηση από τις κάρτες που ακολούθησαν, ότι θα αφυπνιστεί ο άνθρωπος αυτός, θα συνειδητοποιήσει ότι δεν θέλει να ζει έτσι, μακριά σας, αυτό εννοούμε, γιατί εδώ σας έδειξα πόσο πολύ υποφέρει μακριά σας. Άρα λοιπόν θα βρει τον τρόπο και θα έρθει κοντά σας. Έχουμε τις ίδιες ενέργειες ακριβώς και με τον άσο πεντάκτηνο που σας είπα εδώ, ότι θεμελίωση, σταθερότητα, ασφάλεια, σιγουριά, και αυτό είναι πάρα πολύ θετικό και ανεβάζει ενεργειακά το άνοιγμα, οπότε είμαστε πάρα πολύ καλά, και πραγματικά σας το εύχομαι ολόψυχα σε όλες και σε όλους όσοι το επιθυμείτε, έτσι υπέροχα να εξελιχθεί η κατάσταση. Απλώς να το ξέρετε, σας το λέω άλλη μια φορά, ότι χρειάζεται να οπλιστείτε με υπομονή, έτσι, με πολύ υπομονή, γιατί οι εξελίξεις δεν θα είναι άμεσες. Αλλά θα είναι όχι απλά θετικές, αλλά και πολύ, δηλαδή τόσο θετικές εξελίξεις ούτε στα πιο τρελά σας όνειρα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερό μας άνοιγμα, για να δούμε τη δική σας την έκπληξη και ποιος είναι αυτός που θέλει να σε ξαναδεί. Πολύ δυναμική κάρτα για εσάς, παρόλο που είναι εσωτερική
κυρίως. Πάντως μιλά για αλλαγές και στα αισθηματικά πολλές φορές μιλά για αναγέννηση της σχέσης. Γιατί είναι μια κάρτα αφύπνισης, μεταμόρφωσης, ανάστασης. Έχει πάρα πολύ έντονη ενέργεια, τόσο πολύ δυνατή που μπορεί να οδηγήσει ακόμα και στην ανακάλυψη του πραγματικού μας προορισμού σε αυτή τη ζωή. Από εκεί και πέρα είναι και μία βαθιά καρμική κάρτα, μία από τις δύο πιο καρμικές κάρτες που έχουμε στη Μεγάλη Αρκάνα των Ταρό, και η καρμικότητά της έγκυται στο ότι σας δίνει την ευκαιρία να εξηλαιωθείτε και να εκπληρώσετε καρμικά χρέη που έχετε είτε απέναντι στον εαυτό σας είτε απέναντι σε άλλους ανθρώπους. Προφανώς βέβαια εδώ, για να είστε και να παρακολουθείτε αυτό το βίντεο, ενδιαφέρεστε για κάποιον συγκεκριμένο άνθρωπο και για το να αναγεννηθεί η σχέση σας. Για να δούμε όμως τι θα δούμε από την άλλη πλευρά. Μάλιστα. Βλέπω μία κατάσταση τόσο ανάμεικτη, ρε παιδιά, τόσο ανάμεικτη δηλαδή, μία τρέλα είναι όλο αυτό που βλέπω εδώ. Γιατί έχω απίστευτα θετικές κάρτες και έχω και αρνητικές κάρτες. Οκ. Πάμε να ξετυλίξουμε αυτό το δύσκολο κουβάρι εδώ που έχει ανοίξει μπροστά μας, που έχει παρουσιαστεί μπροστά μας. Λοιπόν, να ξέρετε ότι στη σκέψη υπάρχει, ξεκάθαρο είναι βέβαια έτσι. Σκέφτεται πώς μπορεί να βρει έναν τρόπο να κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα. Είναι πάρα πολύ συνειδητό, για τον άλλον άνθρωπο μιλάω πάντα, ότι η σχέση που είχατε ήταν μη ισορροπημένη. Τώρα εσείς δίνατε περισσότερα, η άλλη πλευρά έδινε περισσότερα, πάντως σίγουρα υπάρχει ένα τέτοιο θέμα μη ισορροπημένης σχέσης. Αν είσαστε εσείς, έτσι, απλά αυτό πρέπει λίγο να το δείτε εσείς με τον εαυτό σας, γιατί αν δίνετε, μετά σταματά ο άλλος να μας εκτιμά. Λοιπόν, αν δεν ξέρω αν φύγατε εσείς ή αν έφυγε ο άλλος άνθρωπος, πάντως σίγουρα υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη θλίψη για αυτή την αποχώρηση, ενοχές πιθανότατα, τύψεις και η σκέψη εστιασμένη εκεί. Ξεκάθαρα υπάρχει συναίσθημα με τον υπότι κούπα και υπάρχει και όριμο συναίσθημα, μπορώ να πω. Και η ελπίδα, η ευχή και η ελπίδα ότι το ουράνιο τόξο θα ξαναβγεί για εσάς τους δύο. Αλλά υπάρχει ίσως ένα πάρα πολύ μεγάλο εμπόδιο ανάμεσά σας. Έχουμε εδώ την κάρτα του διαβόλου. Αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του εγώ καιρό. Τώρα από εκεί και πέρα μπορεί ο άνθρωπος αυτός να έχει κάποιες αιμονές. Μπορεί να έχει εξαρτήσεις. Μπορεί να είναι εγκλωβισμένος ή εγκλωβισμένη σε μία κατάσταση από την οποία πιστεύουν ότι δεν μπορούν να ξεφύγουν. Και ακόμα και αν τους παρουσιαστεί μια ευκαιρία, να την παραβλέψουν, να μην τη δουν καν. Δύσκολη κάρτα, πάρα πολύ δύσκολη. Δηλαδή αυτή εδώ η τελευταία κάρτα μπορεί να φέρει όλου του κόσμου τα προβλήματα και όλου του κόσμου τις δυσκολίες. Και πολύ δύσκολο βέβαια και στη διαχείριση αυτής της κατάστασης. Για να δούμε αν θα βρεθεί επιτέλους αυτή η άκρη, γιατί όπως σας είπα το συναίσθημα είναι πολύ έντονο και είναι και πολύ ψηλά. Αν έχει φύγει, σας το λέω, νιώθει τύψεις και ενοχές που έφυγε. Αν φύγατε εσείς, πάλι εκεί στη σκέψη τη δική σας είναι. Αλλά πιστεύω και εσείς. Λοιπόν, υπάρχει στον χώρο του, στο περιβάλλον του μάλλον, για να το πω πιο σωστά, στο περιβάλλον του υπάρχει μία γυναίκα η οποία είναι άρρωστη. Έχει κάποια ασθένεια. Είναι
Μητέρα, δεν το βάζω καθαρά ερωτικά, παρόλο που έχω ενδείξεις, αλλά προτιμώ να το ανοίξουμε. Μπορεί να είναι μητέρα, μπορεί να είναι αδερφή, μπορεί να είναι σχέση, μπορεί να είναι σύζυγος, μπορεί να είναι οτιδήποτε. Πάντως είναι ένα γυναικείο πρόσωπο το οποίο περνά μία δοκιμασία και μπορεί αυτός να είναι και ο εγκλωβισμός του ανθρώπου, έτσι. Όμως, παρόλα αυτά, θα ρίξει γέφυρες ανάμεσά σας. Για να δούμε. Παιδιά, εντάξει, δεν υπάρχει, δεν υπάρχει 3 στα 3 από τις πολύ πολύ σπάνιες φορές και τα 3 στις ενέργειες της φωτιάς και οι 3 κάρτες στις ενέργειες της φωτιάς, έτσι, αυτοκράτορας, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του κρυού. Εγώ το θεωρώ δεδομένο για κάποιους από εσάς, μια και είμαστε σε ένα γενικό άνοιγμα, το θεωρώ δεδομένο ότι ο άνθρωπος αυτός θα επιστρέψει στη ζωή σας, όχι απλά θέλει να σας ξαναδεί, αλλά κάνει και πάρα πολύ μεγάλο αγώνα για να μπορέσει να το πετύχει, έτσι. Όμως το πετυχαίνει. Το πετυχαίνει, αυτοκράτορας, το αρχέτυπο του πατέρα, η προστασία. Θέλω να σε προστατέψω. Θέλω να σε αγαπάω, θέλω να σε φροντίζω, θέλω να σε προσέχω. Και βέβαια είναι και μια κάρτα η οποία μας αφήνει υπόνοιες και για γάμο, αλλά ας μην πάμε τόσο μακριά. Παρόλο που έχουμε και τις 3, επαναλαμβάνω, τελικές καρτούλες εξαιρετικές, η μία καλύτερη από την άλλη, το καινούριο ξεκίνημα μεταξύ σας θα γίνει και είναι αδιαπραγμάτευτο, έστω και για έναν ή μία από εσάς. Και αυτή την καρτούλα που θέλω να τη δείτε για άλλη μια φορά, είναι από τις πολύ αγαπημένες μου στη συγκεκριμένη ταρό, γιατί όπως και να το κάνουμε είναι πάρα πολύ όμορφο. Γυρίζει ο ήρωας δαφνοστεφανωμένος και δαφνοστεφανώνει και την κοπελιά. Και έχουμε πάρα πολύ έντονο βέβαια, μια και έχουμε 3 στα 3. Ας μείνουμε σε αυτά τα 2 βέβαια, γιατί ο αυτοκράτορας είναι μια άλλη κατάσταση. Εδώ στα πιο καθημερινά μας. Πολύ έντονο ερωτικό πάθος. Πολύ. Πάρα πολύ. Για να δούμε λοιπόν, έτσι να συνοψίσουμε λίγο αυτό το άνοιγμα που μας ταλαιπώρησε σε ένα μεγάλο βαθμό, αλλά που καταφέραμε να έχουμε ένα πολύ ωραίο θετικό αποτέλεσμα και βέβαια έχουμε και πάρα πολύ συναίσθημα. Αυτό σας το έχω πει από την πρώτη σειρά κάρτες που άνοιξα. Είναι πάρα πολύ έκδηλο, δηλώνεται με 2 κάρτες, οπότε δεν μου πήγαινε πολύ καλά ότι δεν θα βρεθεί μια λύση. Τις ξέρετε πολύ καλά τις δυσκολίες και τα εμπόδια που μπορεί να υπάρχουν ανάμεσά σας. Κάτι που σίγουρα μας έδειξαν οι κάρτες αναφέρεται σε κάποιο γυναικείο πρόσωπο το οποίο έχει θέμα υγείας. Προφανώς όμως θα καταφέρει και θα το ξεπεράσει αυτό το πρόβλημα υγείας και αυτό είναι σαν να ανοίξει έναν δρόμο για εσάς. Οπότε έχετε να περιμένετε ένα καινούριο ξεκίνημα με κάποιον άνθρωπο, ο οποίος σας σκέφτεται πάρα πολύ και εννοείται ότι θέλει να σας ξαναδεί. Και θα σας ξαναδεί δηλαδή, έτσι, δεδομένο. Τουλάχιστον σύμφωνα με όλα αυτά εδώ που μας λένε οι καρτούλες μας. Πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα, πάρα πολύ ωραίο και το εύχομαι ολόψυχα σε όλες και σε όλους όσοι το επιθυμείτε.
Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε. Ποιος είναι αυτός που θέλει να σε ξαναδεί και θα σου κάνει και έκπληξη. Τι ωραία κάρτα βάσης που έχετε. Και εγώ σας εύχομαι ολόψυχα η ερμηνεία εδώ να είναι ότι ένα όνειρο ζωής θα πραγματοποιηθεί. Ένας στόχος για τον οποίο έχετε εργαστεί πολύ, σε όποιο επίπεδο, έτσι, περιλαμβάνει τα πάντα και πραγματικά σας το εύχομαι ολόψυχα. Πάρα πολύ ωραίο. Για να δούμε τι γίνεται εδώ με την άλλη πλευρά. Μάλιστα. Μάλιστα. Σε πολύ δύσκολα μονοπάτια έχετε μπλέξει αγαπημένες και αγαπημένοι εδώ. Για όσους από εσάς βεβαίως ισχύει το άνοιγμα. Αλλά σε δύσκολα μονοπάτια, γιατί εδώ βλέπω ότι μπορεί να υπάρχει, έτσι, μπορεί να είστε το τρίτο πρόσωπο σε αυτή τη σχέση. Κάτι το οποίο νομίζω το γνωρίζετε πάρα πολύ καλά. Κάποια στιγμή ο άνθρωπος αυτός έτσι αποφάσισε ίσως να αποχωρήσει, ή μπορεί και εσείς να αποφασίσατε να αποχωρήσετε, γιατί θεωρείτε ότι δεν είναι έντιμο αυτό, ότι δεν είναι δίκαιο. Φυσικά όλο αυτό σας έχει προσθέσει ένα πολύ μεγάλο βάρος, το καταλαβαίνω, αλλά να ξέρετε και στην άλλη πλευρά πάνω κάτω ισχύουν αντίστοιχα πράγματα. Προσπαθεί να βρει ισορροπίες, προσπαθεί να σκεφτεί λύσεις, να δει τι θα κάνει. Σίγουρα υπάρχουν θέματα, δεν το συζητάμε καθόλου, και φυσικά σας σκέφτεται και θέλει να σας ξαναδεί. Είναι δεδομένο εδώ με τις κάρτες που έχω. Έχω το ζώδιο του ζυγού και το ζώδιο του εγώκερο. Θεωρώ ότι η μεγαλύτερη επιθυμία του ανθρώπου αυτού είναι ίσως να σας ξεκαθαρίσει την κατάσταση. Γιατί δεν ξέρω τις συνθήκες της σχέσης σας. Μπορεί στην αρχή να μην γνωρίζατε ότι είστε το τρίτο πρόσωπο. Ή μπορεί να είναι ο άλλος άνθρωπος το τρίτο πρόσωπο και μπορεί να μην γνώριζε. Εν πάση περιπτώσει, εδώ φαίνεται ξεκάθαρα ότι έχουμε να κάνουμε με μία μη κοινωνικά αποδεκτή σχέση, κάτι που έχει δυσκολέψει πάρα πολύ και την άλλη πλευρά, προσπαθεί να βρει ισορροπίες, υπάρχει και μία γυναίκα εδώ, τώρα είστε εσείς, είναι μια άλλη γυναίκα, πάντως επιθυμεί πάρα πολύ να γίνουν ξεκαθαρίσματα, πιθανότατα να σας πει αλήθειες. Για να δούμε ρε παιδιά, τι θα γίνει παρακάτω, για να δούμε τι θα δούμε εδώ. Νιώθει πάντως πάρα πολύ άσχημα, νιώθει σαν να είναι υποπολιορκία, ότι πρέπει να υπερασπιστεί αυτά που έχει πει, αυτά που έχει κάνει, πρέπει οπωσδήποτε, δηλαδή είναι σε μία διαρκή μάχη, Και βέβαια όπως το καταλαβαίνετε αυτό είναι κάτι που εξοντώνει και ψυχικά και σωματικά. Λοιπόν, μέσα στο σπίτι του ή της υπάρχουν και ποντίκια, ξεκάθαρο. Επίσης, τώρα δεν ξέρω, θα κάνει ένα ταξίδι, να πάει να δει ας πούμε τους ηλικιωμένους γονείς, έναν φίλο ή φίλη μεγαλύτερης ηλικίας, τον οποίον έτσι πιστεύετε πάρα πολύ και μαζί του ή μαζί της, έτσι του ανοίγει την καρδιά του και εξομολογείτε όλον αυτό τον προβληματισμό, όλη αυτή τη δυσκολία ανάμεσά σας και αυτός ο άνθρωπος του δίνει σοφές συμβουλές. Γι' αυτό ακριβώς τον εμπιστεύεται και τόσο πολύ. Για να δούμε.
Παιδιά, απίστευτο είναι αυτό που συμβαίνει στο άνοιγμά σας. Διπλές κάρτες. Διπλές κάρτες. Δικαιοσύνη. Πολύ μεγάλη μάχη δίνει αυτός ο άνθρωπος. Πολύ μεγάλη μάχη. 2 φορές ανοίξαμε την ίδια κάρτα. Και σε αυτό. Τα καλά νέα τώρα, έτσι, γιατί πραγματικά έχει να περάσει μεγάλη δοκιμασία αυτός ο άνθρωπος. Μεγάλη δοκιμασία, υπερασπιζόμενος, τα πάντα όλα, ακόμα και το ότι υπάρχει, ας πούμε. Πέρα από αυτό όμως, θεωρώ ότι θα γίνει ένα τεράστιο άνοιγμα, έτσι, η κατάσταση θα αλλάξει, ίσως και εκείνος ενδυναμώσει πολύ περισσότερο και πατήσει πιο γερά στα πόδια του ή στα πόδια της και διεκδικήσει αυτά που θέλει, γιατί δεν το θεωρώ καθόλου τυχαίο το ότι εμφανίστηκε δεύτερη φορά η δικαιοσύνη και ακριβώς δίπλα στη δικαιοσύνη έχουμε και μία υπέροχη βασίλισσα κούπα, που είναι σαν να μας στέλνει το μήνυμα εδώ, να μας στέλνουν οι κάρτες το μήνυμα, ότι η αγάπη όχι απλά θα νικήσει, η αγάπη θα θριαμβεύσει. Αστρολογική αντιστοιχεία εδώ με το ζώδιο του καρκίνου. Είναι το συναίσθημα το αληθινό, το όριμο, το συνειδητοποιημένο συναίσθημα, το συνειδητό. Ξέρω γιατί σε αγαπάω. Σε αγαπάω γιατί είσαι εσύ. Και όχι όπως θέλω να σε φτιάξω εγώ μες στο μυαλό μου και στην πραγματικότητα. Όχι, σε αγαπώ όπως είσαι για αυτό που είσαι. Βαθιά θεραπευτική κάρτα, με πολύ ωραίες ενέργειες, ήρεμες ενέργειες δηλαδή. Και είναι και τόσο ωραίο αυτό, διότι μετά από έναν πόλεμο, εντός εισαγωγικών βέβαια, αλλά η εξάντληση είναι η ίδια, σαν να έχεις συμμετάσχει σε έναν πραγματικό αληθινό πόλεμο. Λοιπόν, υπάρχει τεράστια εξάντληση λοιπόν και είναι πολύ ωραίο, πάρα πολύ ωραίο το ότι έρχεται η ηρεμία, έρχεται η γαλήνη, υπάρχει μεγάλη ψυχολογική στήριξη. Αυτή η βασίλισσα πάντοτε είναι, οι ενέργειές της είναι θεραπευτικές, γιατί στέκεται στο πλευρό σου, συμπαραστέκεται, συμπάσχει, με πολύ αγάπη και πολύ αποδοχή. Δεν κρίνει ποτέ, δεν κατακρίνει κανέναν, είναι ό,τι καλύτερο μπορεί να συμβεί, έτσι, δεν υπάρχει κάτι καλύτερο για μένα. Και θεωρώ ξεκάθαρα ότι είναι και ο θρίαμβος της αγάπης και η δικαίωση αν θέλετε. Όπως είπαμε, έχουμε τη δικαιοσύνη, δεν μπορούμε να την προσπεράσουμε, 2 φορές δικαιοσύνη. Κάτι, κάπως, με κάποιον τρόπο, ο άνθρωπος αυτός, ναι, το πιστεύω πάρα πολύ, ότι πατά στα πόδια του πολύ γερά ή στα πόδια της και διεκδικούν πλέον αυτό που θέλουν φανερά, τέλος. Ούτε κρυμμένα πράγματα, ούτε μηχανογραφίες, ούτε τίποτε απολύτως. Είναι η ώρα των επιλογών, των πολύ σοβαρών επιλογών, των συνειδητοποιημένων επιλογών, των ξεκαθαρισμάτων επίσης. Και όπως σας είπα, είναι πιθανό ο άνθρωπος αυτός να κάνει έτσι ένα ταξίδι, να πάει να συναντήσει έναν μεγαλύτερο άνθρωπο που του έχει εμπιστοσύνη απόλυτη και θα του δώσει τις σοφές συμβουλές που χρειάζεται να ακούσει. Γιατί πολλές φορές όταν βρισκόμαστε μπροστά σε ένα αδιέξοδο, χρειαζόμαστε να ακούσουμε μία σοφή συμβουλή. Γιατί ακόμα κι αν πάνω στην απελπισία μας, ας πούμε, την απορρίψουμε, το μυαλό πάντοτε έχει την ιδιότητα να σκέφτεται, έτσι, να σκέφτεται και να τα επαναφέρει. Οπότε εκεί κάπου θα σταθεί πλέον μέσα στη δύναμή του αυτός ο άνθρωπος και θα διεκδικήσει αυτό που θέλει. Και αυτό που θέλει είναι η αγάπη σας. Και εννοείται
Σας το εύχομαι ολόψυχα σε όλες και σε όλους όσοι το επιθυμείτε. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.